Ξύπνησες κι εσύ. Τι κάνεις? Άκυφος ακούω. Τι να σου κάνω να σου φτιάξω τη διάθεση? Παρακαλώ. Έλα Φλόρα μου, καλημέρα. Καλημέρα, τι θες? Πήρα να μάθω πως είσαι. Έχεις ζαλάδες, εμετούς? Όχι, δόξα σε Θεός. Λόξιγκα, δυσκολιότητα, διάρρεια, ποδάγρα? Όχι, σου λέω είμαι μια χαρά. Δεν μπορεί. Αναγούλα, δεν σου έρχεται. Κράμπες, δεν σε πιάνουν. Τίποτα δεν με πιάνει. Κάτι πονάκια στη μέση έχω μόνο, αλλά... Πονάκια στη μέση. Α, για κοίταξέ το. Όχι, δεν είναι τίποτα σοβαρό. Μην το λες. Διάβασα σε ένα βιβλίο πως μια έγκυος στο Περού είχε πονάκια στη μέση. Και τελικά αντί για μωρό γέννησε ένα πιγκουίνο. Αν να χαθείς, χρυσούζα, σου απαγορεύω να με ξαναπάρεις τηλέφωνο. Απάγαινε μωρή, που έχεις και μούτρα να μου απαγορεύεις.